πολύ, αρχίζουν τα «Θέλεις να πάμε για καφέ?» Τα μηνύματα τύπου «Μωρό μου, είμαι γυμνή στο κρεβάτι μου και σε σκέφτομαι. Εσύ?» Εγώ ήμουν στο κουζουτσίδικο. Τρία τραπέζια πίσω μας. Πέφτει, δεν λέει. Ενώ με τις βίσιτες, παίζεις τυρέ. Κάθε Παρασκευή στις 7. Τυρώ τηλέφωνο, ασανσέρ, κουδούνι, βγαίνει το σουτιέν στο καθιστικό. Μέχρι να τελειώσουμε το ντεκαφεϊνέ, έχει κατέβει και το string και έλα μετά να σου δείξω πώς φαίνεται το καναπές από κάτω. Στο κρεβάτι ποτέ. Είναι απαγορευμένο. Καναπέδες, πολυθρόνες, πιάνα, βιβλιοθήκες, όρθιος οκ. Μέχρι και 2 μαζί έχω πάρει. Πέρυσι τα Χριστούγεννα όταν πήγα τα δώρα. Το οποίο μάλλον ήταν τελευταίο. Αλλά το κρεβάτι μου το θέλω ρεζερβέ. Μόνο χθες το βράδυ. Εκεί κατά τις 9 και 10 και 4. Η Έρικα τεινόταν να την κάνει. Εγώ πλάτη. Δεν την κοιτάζα. Ποτέ δεν τις κοιτάω όταν δίνονται μετά. Μέτραγα τα 20 ευρώ. Όταν ξαφνικά, έτσι στο ξεκάθαρο, από το πουθενά. Θέλεις να πάμε μέσα? Της λέω. Έχεις χρόνο? Πού μέσα? Στο κρεβάτι. Μη φοβάσαι, θα πληρωθείς. Με κοιτάει μια στιγμή, με κοιτάει δυο, στο τέλος. Όχι. Πάμε, αλλά όχι. Δεν θέλει πληρωθεί. Και πήγαμε και... Δεν της έχω ξανατηλεφωνήσει. Δεν θέλω να την ξαναγαμίσω, αλλά θέλω στο κρεβάτι μου. Μόνο στο κρεβάτι. Και όχι για 2 ώρες. Και για μια νύχτα αν γίνεται. Μια ολόκληρη νύχτα. Δεν ξέρω πώς τη μιλάει έτσι. Δεν με νοιάζει που είναι Τσέχα. Μήπως χρειάζομαι ψυχολόγο. Τα βράδια που περιμένω το Γιάννη συνήθως νυχτώνει νωρίτερα. Επειδή έτσι θέλει. Τις Δευτέρες του Γιάννη να νυχτώνει νωρίτερα. Δεν ξέρω πώς τα καταφέρω. Αλλά γίνεται. Η νύχτα πέφτει από το μεσημέρι. Με το που γυρίζω το γραφείο.